Εντάξει. Κάτι. Και τα αστεράκια νομίζω είναι μπόνους. Ψηλέ. Ναι. 3. Ναι. Γιατί δεν το πιάνει δηλαδή και τα 4. Να το. Πούσου. Χαράλαμπος, Παπανώτης, Ευράκη, ευχαριστώ πολύ χαραλαμπέ μου. Τα φιλιά μου και την αγάπη μου. Σίδνεϊ, Αυστραλίας. Από Άμστερνταμ, τα φιλιά μου παιδιά. Χτάπ δώσε ένα ακριβές για τελικό. Κάπου είδα το... Σίγουρα θα είναι γκολ. Εγώ πιστεύω. Και πιστεύω και 3-1 να ξέρεις. Θα μπει δυνατά η Ιταλιάρα. Να ξέρεις, θα το πάρει χαλαρά. Θα βγούμε σε λιγάκι. Και θα μπούμε...